Ζήτημα της ονοματοδοσίας και με τις δηλώσεις και του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ περί αμφισβήτησης και περί αποζημιώσεων. Έτσι ταρακούνησε τα νερά, ανησυχούν, υπάρχει μια ανησυχία και το ερώτημα είναι εάν και πώς θα μπορούσε το ΑΚΕΛ να αμφισβητήσει το αποτέλεσμα των εκλογών. Να πούμε καταρχήν και να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές σας για το τι είχε συμβεί τις τελευταίες μέρες, τις τελευταίες δύο μέρες, όπου εκδόθηκε απόφαση τόσο σε σχέση με αίτηση για προσωρινά μέτρα και προσωρινό διάταγμα, όσο και επί της ουσίας της προσφυγής του ΑΚΕΛ, όπου στις 15, δηλαδή προχθές, επιχείρησε να αμφισβητήσει με διαδικασία ενώπιον του Διοικητικού Δικαστηρίου ότι η απόφαση όσοι ισχυρίστηκε του εφόρου εκλογής δεν θα μπορούσε, και για το γεγονός ότι δεν θα μπορούσε με οποιοδήποτε τρόπο να διαφέρει από το όνομα του αντίστοιχου Μητρώου που αναγράφεται στο Μητρώο των Πολιτικών Κομμάτων, είναι παράνομη. Δηλαδή, αντί να επιτραπεί η δυνατότητα στο ΑΚΕΛ να συνεχίσει να κατέρχεται στις εκλογές όσο έχει κάνει τις τελευταίες δεκαετίες με την αναφορά ή την καταγραφή του ονόματος ΑΚΕΛ Αριστερά Νέες Δυνάμεις, μετά από γνωμάτευση του Γενικού Εισαγγελέα, η οποία εκδόθηκε περί τα τέλη Απριλίου, ο έφορος εκλογής ενημέρωσε ότι δεν θα μπορούσε πλέον να χρησιμοποιηθεί αυτόν τον όνομα. Ως εκ τούτου το ΑΚΕΛ επιχείρησε να λάβει απόφαση από το Διοικητικό Δικαστήριο, αφενός το ότι ήταν παράνομη η απόφαση του εφόρου εκλογής να μην το επιτρέψει και κατά δεύτερον να αναστέλλεται η διαδικασία αυτής, η οποία τους αρνεί το επί της ουσίας η δυνατότητά τους να χρησιμοποιήσουν αυτόν τον όνομα. Το δικαστήριο εξέτασε με πολύ ταχείες διαδικασίες τόσο από την πλευρά του ΑΚΕΛ αλλά και της νομικής υπηρεσίας, δηλαδή σε δύο μέρες επιδόθηκαν, ακούστηκαν τα διατάγματα, αμφότερες οι πλευρές εξέθεσαν τις απόψεις τους και ακούστηκαν και επί της ουσίας, και τελικά κατέληξε το δικαστήριο, αφού είχε ακούσει μια σειρά από προδικαστικές ενστάσεις, το γεγονός ότι, και είναι καλό να τις απαριθμίσουμε, ναι, και εν πάση περιπτώσει εντάχει να εξηγήσουμε. Έτσι, πολύ περιεκτικά, για να πάμε και στην ουσία να δούμε τι προβλήματα δημιουργούνται και προκύπτουν, αν προκύπτουν μέσα από αυτά. Προκύπτουν σίγουρα πολλά προβλήματα. Το πρώτο θέμα που τέθηκε ήταν από τη Δημοκρατία, ότι το δικαστήριο, το διοικητικό δικαστήριο, δεν έχει δικαιοδοσία να εξετάζει αυτή την αίτηση εν ώψη του γεγονότος ότι αφορά θέματα εκλογών και άρα και το άρθρο 84-85 του Συντάγματος, αλλά και το 145, αλλά και τα άρθρα 21, 57 και 98 του περί της εκλογής των μελών της Βουλής των Αντιπροσώπων Νόμων, δείχνουν ότι κάθε διαδικασία που έχει σχέση με προσόντα εκλογής υποψηφίων ή κάθε ένσταση που αφορά εκλογές θα έπρεπε να γίνεται δυνάμει αυτών των νόμων και του Συντάγματος σε εκλογοδικείο. Το δεύτερο ήταν ότι δεν αφορά διοικητική εκτελεστή πράξη και πράγματι το δικαστήριο κατέληξε ότι δεν ήταν εκτελεστή διοικητική, ναι, πράξη, αλλά μια πράξη πληροφοριακού χαρακτήρους. Εγέρθηκε ένα θέμα σε σχέση με την νομική υπόσταση του δεύτερου αιτητή, ο οποίος δεύτερος αιτητής ήταν το ΑΚΕΛ Αριστερά Νέες Δυνάμεις, ναι, ναι, ότι δεν είχε την ικανότητα διαδίκου, το οποίο δεν κρίθηκε από το δικαστήριο. Mm-hmm. Υπήρχε επίσης μια άλλη αναφορά στο κατά πόσον, αν θα μπορούσε, ακόμα και αν δεν υπήρχαν τα διαδικαστικά ζητήματα, να εκδοθεί μια τέτοια απόφαση, διότι πρόκειται για θετική διοικητική πράξη, κάτι το οποίο παραβιάζει την αρχή της διάκρισης των εξουσιών. Και πρέπει να πούμε επίσης ότι αρχικά ηγέρθηκε, αλλά στη συνέχεια εγκαταλείφθηκε ο ισχυρισμός ότι υπήρχε σιωπηρή επιδοκιμασία και αποδοκιμασία της απόφασης. Και πάμε στις επιπλοκές. Και πάμε στις επιπλοκές. Να πούμε απλά ότι το δικαστήριο κατέληξε ότι δεν έχει δικαιοδοσία να εξετάσει αυτής της μορφής αιτήσης, αλλά είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να εξεταστεί από εκλογοδικείο. Τι θα βρούμε μπροστά μας τώρα στη διαδικασία? Συνεπώς, τώρα πρέπει να βρούμε μπροστά μας. Τα πάντα είναι ανοιχτά καταρχήν. Και έχει σημασία να πούμε ότι για να μπορεί να γίνει μια διαδικασία, μια αναφορά σε εκλογοδικείων, θα πρέπει να υποβληθούν ενστάσεις καταρχήν. Και αντιλαμβάνομαι ότι το ΑΚΕΛ έχει ήδη προχωρήσει σε ενστάσεις κατά την υποβολή των υποψηφιωτήτων. Συνεπώς έχει θέσει ήδη το υπόβαθρο και ενστάσεις βασίζονται στο γεγονός ότι σε σχέση με την κήρυξη των εγγράφων ή την αποδοχή των εγγράφων με τον τρόπο τον οποίο έγινε ως αποτέλεσμα της απόφασης του εφόρου.
Από εκεί και πέρα πρέπει να πούμε ότι η οποιαδήποτε αίτηση εκλογική θα πρέπει να γίνει ενώπιον του ανωτάτου δικαστηρίου. Προηγουμένως ήταν το ανώτατο συναγματικό δικαστήριο, αλλά με όλες τις αλλαγές που έγιναν είναι το ανώτατο δικαστήριο αυτή τη στιγμή. Πρέπει να γίνει εντός 2 μηνών. Και αν δεν γίνει εντός 2 μηνών, από το αποτέλεσμα της εκλογής στην επίσημη εφημερίδα της Δημοκρατίας. Άρα φαίνεται πλέον ότι όλες οι εκλογές και το αποτέλεσμα αυτών δυνατόν να αμφισβητηθεί εξ υπαρχής, και πρέπει να τονίσουμε, διότι πολλοί διερωτούνται γιατί δεν πάνε τώρα στο εκλογοδικείο. Ο λόγος είναι διότι δεν προβλέπεται κάποιος να προσφύγει προ των εκλογών, αλλά είναι μετεκλογικά που κάποιος κατόπιν μπορεί εορτής, να λοιπόν. Προχωρήσει. Κατόπιν εορτής, μάλιστα, αλλά αυτό προβλέπει ο νόμος. Άρα, σε περίπτωση που προκύψει ότι υπήρχε κάποια μορφή παράβασης της εκλογικής διαδικασίας από το εκλογοδικείο, ή ακόμα, και εδώ ρίχνω και μία έτσι ιδέα κάπως ριζοσπαστική, μπορεί ενδεχομένως το ΑΚΕΛ να επιλέξει να αμφισβητήσει την απόφαση του διοικητικού δικαστηρίου ενώπιον ανωτάτου δικαστηρίου, αλλά εν πάση περιπτώσει οποιαδήποτε εκ των δύο διαδικασιών τελεσφορήσει στο τέλος, τότε ναι, δικαιούται το ΑΚΕΛ να προχωρήσει και να διεξηγήσει αποζημιώσεις εναντίον, με βάση το άρθρο 172 του Συντάγματος, εναντίον κάθε αρχής για την οποία με βάση τις δικές της αρμοδιότητες αποφάσισε και προκάλεσε την οποιαδήποτε ζημιά. Και μάλιστα έχουν αναφέρει ότι το ποσό το οποίο θα διεκδικηθεί είναι της τάξης του 500.000 που αφορά την ζημιά που προέκυψε από την προεκλογική εκστρατεία. Ποιος θα το πληρώσει αυτό, ο φορολογούμενος? Κάθε, βεβαίως, ο φορολογούμενος πολίτης είναι εκείνος ο οποίος αποζημιώνει κάθε φορά που η Κυπριακή Δημοκρατία μέσω των εκπροσώπων και των ατόμων που ασκούν εξουσία προβαίνει σε κάτι το οποίο επηρεάζει, μάλιστα, κάποιον δικαίωμα. Γι' αυτό και πάντοτε ενάγεται η Κυπριακή Δημοκρατία μέσω του Γενικού Εισαγγελέα και ευθύνη για το οτιδήποτε προκύψει στην ουσία την αναλαμβάνει ο φορολογούμενος πολίτης. Ναι. Κύριε Αγγελίδη, ευχαριστούμε. Επιτρέπετε και ολοκληρώστε. Να πω και το εξής. Χθες βγήκε και μία άλλη απόφαση από και πάλι το Διοικητικό Δικαστήριο, η οποία προκύπτει το εξής ζήτημα και πάλι αναδεικνύει την προχειρότητα με την οποία γίνονται όλα τα πράγματα και εξηγώ. Υπήρχε η προσφυγή των ανεξάρτητων συμμαχίας ανατροπής, η οποία αμφισβήτησε την απόφαση του Ευπόρου της στήρησης του Μητρώου Πολιτικών Κομμάτων της απόφασης 4/5 του 2021 για να τους διαγράψει. Δηλαδή, ανακλήθηκε η εγγραφή του κόμματος. Και μάλιστα έχει σημασία να πούμε ότι η εγγραφή αυτού του κόμματος έγινε το Φεβρουάριο. Το Φεβρουάριο έγινε η εγγραφή, ανακοινώθηκε, μάλιστα, στην επίσημη εφημερίδα της Δημοκρατίας και τελικά τον τέταρτον, δηλαδή 2 μήνες μετά, θυμήθηκαν ότι ενδεχομένως, επειδή υπήρχε μια αναφορά στη λέξη ανεξάρτητη, θα μπορούσε να προκληθεί σύγχυση. Ναι. Και αποφάσισαν την διαγραφή του κόμματος. Αυτό το κόμμα προχώρησε με προσφυγή και εν αντιθέσει με την προσφυγή του ΑΚΕΛ, επειδή πρόκειται για συγκεκριμένη εκτελεστική πράξη, κατάφεραν να λάβουν διάταγμα το οποίο τους επέτρεψε, χωρίς να εκδικαστεί ουσία, να έχουν τη δυνατότητα να υποβάλουν την υποψηφιότητά τους, ακριβώς διότι αν δεν τους είχε επιτραπεί, θα προέκυπτε είτε έκθυλη παρανομία, ήταν επανόρθωτη ζημιά. Βεβαίως πρέπει να πούμε, διότι έχει και εδώ σημασία, ναι, πλέον το ψηφοδέλτιο το οποίο δημιουργείται συμπεριλαμβάνει αυτόν τον κόμμα, αλλά υπάρχει ενδεχόμενο, εάν αυτή η υπόθεση εκδικαστεί πρώτων εκλογών και κριθεί ότι ορθά εδιαγράφησαν, τότε θα πρέπει να αλλάξει εντελώς το εκλογικό, το ψηφοδέλτιο. Και αν κριθεί μετά τις εκλογές ότι εσφαλμένα επετράπηκε η συμμετοχή τους στις εκλογές, τότε ενδεχομένως να ανοίξει ακόμα ένας γύρος αμφισβήτησης από όλα τα κόμματα πλέον, διότι εσφαλμένα επετράπηκε σε κάποιους να συμμετέχουν στις εκλογές. Να δούμε πού θα οδηγηθεί όλο αυτό. Συνεφώς αντιλαμβάνεστε το τι μπορεί να προκύψει τόσο, ναι, σε σχέση με το ΑΚΕΛ, όσο και σε σχέση με αυτήν τη διαδικασία.